Στα όνειρα και την αγάπη, τα πάντα είναι δυνατά. Η νύχτα μου έχει γίνει ένα γλυκό ηλιοβασίλεμα εξαιτίας σου. Αγάπη είναι η ομορφιά της ψυχής. Το φιλί είναι ένα όμορφο κόλπο που σχεδίασε η φύση για να σταματούν οι λέξεις όταν τα λόγια είναι περιττά. Κάθε λεπτό από την ώρα ενός ερωτευμένου αξίζει όσο μία ολόκληρη καθημερινή ζωή. Τα λόγια σου είναι η τροφή μου, η ανάσα σου το κρασί μου. Είσαι τα πάντα για μένα. Αν αφαιρέσεις την αγάπη, η γη είναι ένας τάφος. Για να την δεις έπρεπε να την αγαπήσεις. Να αγαπήσεις μόνο εκείνη και να την αγαπήσεις για πάντα. Σαν τη μουσική μέσα στα νερά, η αγάπη είναι μία γλυκιά φωνή που ακούω. Αγάπη είναι εκείνη η συνθήκη κατά την οποία η ευτυχία ενός άλλου προσώπου είναι ουσιαστική για τη δική σου. Αγάπη είναι το γοητευτικό ηλιοβασίλεμα κάθε καρδιάς. Στην αριθμητική της αγάπης, 1 συν 1 κάνουν τα πάντα. Και 2 μείον 1 ίσον 0. Μου λείπεις περισσότερο από όσο θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ. Και σκέψου ότι ήμουν προετοιμασμένος για αυτό. Η ζωή μας έμαθε ότι η αγάπη δεν είναι να κοιτάζει ο ένας τον άλλον, αλλά να κοιτάζουν και οι δύο προς την ίδια κατεύθυνση. Μόνο με την καρδιά μπορείς να δεις καθαρά τα πράγματα. Αυτό που έχει αξία δεν φαίνεται με τα μάτια. Η αγάπη είναι κάτι αιώνιο. Η όψη μπορεί να αλλάξει, αλλά όχι η ουσία. Το πιο ισχυρό σύμπτωμα της αγάπης είναι η φροντίδα που κάποιες φορές γίνεται ανυπόφορη. Το να σε ερωτεύεται κάποιος σου δίνει δύναμη. Το να ερωτεύεσαι σου δίνει κουράγιο. Η αγάπη δεν είναι αυτή που κάνει τον κόσμο να γυρίζει. Η αγάπη είναι αυτή που δίνει στην περιστροφή αξία. Για να ζήσεις την απόλυτη ευτυχία, θα πρέπει να έχεις κάποιον για να τη μοιραστείς. Αν τώρα ξέρω τι είναι αγάπη, ο λόγος είσαι εσύ. Μία λέξη μας απελευθερώνει από όλο το βάρος και τον πόνο στη ζωή. Και αυτή η λέξη είναι αγάπη. Έλα και ας κάνουμε την αγάπη να ζει για πάντα. Κάθε είδος αγάπης είναι γλυκό. Είτε δίνεις είτε παίρνεις. Αγάπη είναι να παίρνεις μία γεύση από τον παράδεισο.
Μόνο η αγάπη μπορεί να μας κάνει να δούμε συνηθισμένα πράγματα, με έναν ασυνήθιστο τρόπο. Το να αγαπάς ένα άτομο είναι να μαθαίνεις το τραγούδι που υπάρχει στην καρδιά του. Και να του το τραγουδάς, όταν πια το έχει ξεχάσει. Την πρώτη φορά που την κοίταξα, αντίκρισα στο βλέμμα της τον κόσμο, άκουσα τον ψίθυρο της καρδιάς της και ονειρεύτηκα τα χείλη της στα χείλη μου. Θέλω να γευτώ κάθε σημείο από το κορμί σου. Θέλω να σε κλείσω στην αγκαλιά μου και να μην σε αφήσω να φύγεις. Θέλω να σε κοιτώ στα μάτια και να χαθώ στον κόσμο σου. Στην αγάπη δεν αντιστέκεσαι. Απλά χάνεσαι μέσα της και σου προσφέρει απλόχερα το πέπλο της απόλυτης ευτυχίας. Δεν έχεις ζήσει τίποτα, αν δεν έχεις γνωρίσει την αγάπη. Κάποιες φορές όταν σε κοιτάζω μου κόβεται η ανάσα. Και όλα τα πράγματα που θέλω να πω, δεν βρίσκουν φωνή. Μετά, μέσα στην απόλυτη σιωπή, ελπίζω ότι τα μάτια μου θα μιλήσουν όπως η καρδιά μου. Τα καλύτερα και πιο όμορφα πράγματα στον κόσμο δεν μπορείς να τα δεις ή να τα αγγίξεις. Τα αισθάνεσαι μόνο με την καρδιά.